Γεια YouTubers! Όπως καταλάβατε, επέστρεψα στο κανάλι μου, το εντός εισαγωγικών εγκαταλελειμμένο κανάλι, εδώ και πολύ καιρό. Αυτή την περίοδο δεν είχα καθόλου χρόνο να ασχοληθώ με το Stardoll, με το Facebook, με το YouTube. Γενικότερα, είχα ξεχάσει την έννοια του ίντερνετ, θα μπορούσα να πω. Οπότε, ναι. Δεν έχω φτιάξει βέβαια κάποιο πρόγραμμα για το κάθε πόσο θα ανεβάζω πλέον βιντεάκια, αλλά σκοπεύω να σχεδιάσω και θα σας ενημερώσω βέβαια για όσους ενδιαφέρονται. Ναι, αυτά σε ένα πρώτο πλάνο θα μπορούσα να πω. Θα κάνω login στην κούκλα μου, την γκάψα, όπως με ξέρετε. Σας ευχαριστώ βέβαια όσοι ενδιαφέρθηκαν και γενικά στο guestbook με ρωτήσατε γιατί σταμάτησα να κάνω βιντεάκια και αυτά. Αυτό δείχνει ότι ενδιαφέρεστε και πραγματικά το εκτιμώ. Ναι, το εκτιμώ. Λοιπόν, αυτή την περίοδο έχω επιλέξει το στυλ της Stardoll, πώς να το πω, έτσι το έχω βγάλει εγώ, δηλαδή η φάση κυριλέ και ναι, αυτό το στυλάκι. Όχι όπως ήμουνα σε προϊστορικές εποχές, αυτό το γνωστό το χείλη μέχρι τη μύτη και ναι, αυτό το τσιγκανέ το αλité. Όπως μπορείτε να καταλάβετε και από την παρουσίασή μου, είμαι φανατική με ροκ συγκροτήματα, ειδικά ροκ μπαλάντες. Ακούω πολύ φανατικά. Ναι. Και ναι, μπορείτε να ρίξετε και μια ματιά, όχι ότι έχω κάτι ιδιαίτερο. Αυτά. Λοιπόν, είμαι λίγο κρυωμένη, μην το σχολιάζετε. Όσον αφορά για το τι είδους βιντεάκια θα ανεβάζω, μπορείτε και εσείς βέβαια να μου δείτε κάποιες ιδέες, αλλά έχω σκεφτεί και εγώ κάποια, δηλαδή, εντάξει, τα γνωστά συμβουλές ομορφιάς, αφιερώσεις, αναφορές εάν τύχουν και γενικά χαζοβιντεάκια, αλλά άμα έχετε κάποιο νέο βίντεο έτσι δραστήριο, να το πω ενδιαφέρον, να μου το πείτε ως άποψη. Λοιπόν, άμα θέλετε, βασικά, ναι, τον τελευταίο καιρό με έχει πιάσει μια μανία με τα ρούχα. Όχι μόνο στην πραγματική ζωή, όχι μόνο στο Stardoll, αλλά και στην πραγματική ζωή, ναι. Μπορείτε να καταλάβετε, δηλαδή, από το τι τρέχει εδώ πέρα, αλλά όχι μόνο, γιατί είναι και αυτή εδώ η σουίτα, η οποία, ναι, θα έπρεπε κατά κύριο λόγο να είναι κλειδωμένη. Ναι, εγώ την άφησα ανοιχτή για κάποιο λόγο. Ναι, θα την κλειδώσω. Πώς κλειδώνουν οι σουίτες τώρα? Όχι. Ναι, έχει αλλάξει κάπως και επειδή έχω πάρα πολύ καιρό να μπω, τα έχω ξεχάσει. Ναι. Πώς πάμε τώρα στη σουίτα? Α, ναι. Ναι, δεν θυμάμαι. Ναι, το βρήκα. Ναι, αυτή ήταν. Ναι, τα ρούχα μου. Μην φανταστείτε ότι είμαι μήχανη. Απλά δεν έχω, δεν έχω κάνει κάποιο προσχεδιασμένο πλάνο. Οπότε, για το λόγο που θα πω, που θα βγάλω. Ναι. Και δεν ξέρω τι να πω. Ναι. Τα πιο σημαντικά σας τα είπα. Γιατί σταμάτησα. Αλλά θα ξαναρχίσω. Δεν θα σας αφήνω εγώ έτσι. Ναι.
πιστεύω ότι μπορούμε να συνεργαστούμε απόλυτα. Τι είπα τώρα? Ναι. Να αναπτύξουμε μια πιο ζεστή σχέση μεταξύ μας. Να βοηθήσω κι εγώ όσοι θέλουν να... οτιδήποτε τέλος πάντων. Χρειαστείτε. Μην διστάξετε να μου πείτε. Θα είμαι εδώ. Γιατί ξέρω ότι πολλές κούκλες με στυλ ίσως σαν το δικό μου δεν συμπεριφέρονται με τον ανάλογο τρόπο προς όλες τις Star Dolls, ανεξαρτήτως επίπεδου, και δεν το θεωρώ σωστό. Ναι, δεν το θεωρώ σωστό και πιστεύω ότι κάθε Star Doll έχει το ίδιο δικαίωμα με κάθε άλλη κούκλα. Star Doll, στην προκειμένη περίπτωση. Γιατί όλες οι κούκλες είναι αυτό, δεν το συζητάω. Ναι. Αυτά είχα να σας πω. Τώρα βιντεάκι δεν ξέρω πότε θα ξανανεβάσω. Και ελπίζω να σκεφτώ κάποιο καλό βίντεο για την επόμενη φορά. Αλλά άμα δείτε αυτό το βίντεο, όποιος δει βασικά αυτό το βίντεο, αν έχει κάποια ιδέα, να μου γράψει στο guestbook ή πολύ απλά στα comments κάτω από το βίντεο. Λοιπόν, χάρηκα πάρα πολύ που τα είπαμε να το πω. Που σας τα είπα μάλλον. Και